Γεια σας φίλες και φίλοι, θα συζητήσουμε για τα bitcoins. Πριν ξεκινήσω τη συζήτηση για το bitcoin, το οποίο είναι ένα ψηφιακό νόμισμα, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι είναι το κανονικό νόμισμα, αυτό το οποίο χρησιμοποιούμε καθημερινά στις συνδιαλλαγές μας. Τα χαρτονομίσματα λοιπόν και τα νομίσματα είναι κάτι τα οποία έχουμε συμφωνήσει όλοι μας ότι έχουν μια συγκεκριμένη αξία. Και την αξία αυτή την έχουν όχι διότι είναι φτιαγμένο από κάποιο υλικό ή με κάποια διαδικασία η οποία δικαιολογεί την αξία τους, απλά γιατί εμείς όλοι το αποφασίσαμε. Έτσι, για παράδειγμα, ένα χαρτονόμισμα των 100 ευρώ έχει τη συγκεκριμένη αγοραστική αξία διότι όλοι μας συμφωνήσαμε να το αναγνωρίζουμε ότι έχει τη συγκεκριμένη αγοραστική αξία. Όχι διότι το χαρτί από το οποίο είναι φτιαγμένο κοστίζει 100 ευρώ. Αυτό που έχει ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον είναι το πώς δημιουργείται το χρήμα. Θα σας παραθέσω δύο συνδέσμους στους οποίους αναφέρεται ακριβώς το πώς δημιουργείται το χρήμα και το τι είναι το χρήμα στην ουσία, και είμαι σίγουρος ότι θα εκπλαγείτε γιατί θα διαπιστώσετε ότι οι τράπεζες πλέον έχουν την δυνατότητα, έχουν στα χέρια τους την εξουσία να δημιουργούν χρήμα από το τίποτα. Έχοντας κάνει λοιπόν αυτή τη μικρή εισαγωγή, να ξεκινήσω και να πω ότι το bitcoin είναι ένα ψηφιακό νόμισμα ή όπως αλλιώς χαρακτηρίζεται είναι το νόμισμα του ίντερνετ. Δεν ανήκει σε κάποια κεντρική τράπεζα ή στο κράτος ή σε κάποιο οργανισμό. Είναι βασισμένο σε ανοιχτό λογισμικό. Το bitcoin παρουσιάζει κάποια σημαντικά πλεονεκτήματα σε σχέση με τα παραδοσιακά νομίσματα. Το πρώτο του πλεονέκτημα αφορά την ίδια του τη φύση. Επειδή είναι ψηφιακό νόμισμα, όλες οι συνδιαλλαγές που γίνονται μέσω του ίντερνετ. Η μεταφορά των χρημάτων κοστίζει λιγότερο σε σχέση με οποιοδήποτε άλλο τραπεζικό σύστημα μεταφοράς χρημάτων και είναι και ο πιο γρήγορος τρόπος για να μεταφέρουμε χρήματα από έναν χρήστη σε κάποιον άλλον. Το δεύτερο του μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι είναι ανώνυμο. Μετά το πέρας δηλαδή της συνδιαλλαγής δεν μπορούμε να βρούμε ποιος ήταν ο αγοραστής, ποιος ήταν ο πολιτής και το τι μετακινήθηκε, τι πωλήθηκε, τι αγοράστηκε. Αυτό το δεύτερο του στοιχείο λοιπόν, το ότι είναι ανώνυμο, το έχει καταστήσει υπερβολικά δημοφιλή σε όλες τις παράνομες δραστηριότητες στο διαδίκτυο. Όσο αφορά τώρα την ιστορία του bitcoin, το πώς ξεκίνησε, προτάθηκε και δημιουργήθηκε από τον Σατόσι Νακαμότο το 2009. Τότε κατέθεσε την πατέντα. Αυτό το όνομα, το Σατόσι Νακαμότο, είναι καταρχήν ψευδώνυμο. Δεν υπάρχει κάποιος άνθρωπος με αυτό το όνομα. Και επίσης δεν γνωρίζουμε αν αυτό είναι το όνομα ενός ανθρώπου, ψευδώνυμο δηλαδή, ή είναι ψευδώνυμο μιας ομάδας. Μπορεί να κρύβονται και πολλά άτομα πίσω από αυτό το όνομα. Μέχρι το 2010 φαίνεται να συμμετείχε αυτή η ομάδα ανθρώπων ενεργά στη σχεδίαση του δικτύου του bitcoin. Μετά όμως έχουν χαθεί τα ίχνη του τελείως. Μια από τις πρώτες εύλογες ερωτήσεις που θα έχετε στο μυαλό σας, αν δεν έχετε ξανακούσει για το bitcoin, είναι πόσο αξίζει ένα bitcoin. Η τρέχουσα ισοτιμία λοιπόν αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι περίπου στα $70. Λόγω της ελεύθερης αγοράς όμως αυτό το ποσό μπορεί να μεταβληθεί από μέρα σε μέρα. Δηλαδή υπήρχαν μέρες στην αρχή της δημιουργίας του δικτύου που ένα bitcoin κόστιζε $7 και υπήρχαν και κάποιες στιγμές πρόσφατα με την κρίση στην Κύπρο που είχε φτάσει ισοτιμία στα $270. Η συνολική αξία των bitcoins που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο υπολογίζεται περίπου στο $1,5 δισεκατομμύρια. Το bitcoin μπορεί να μετατραπεί σε οποιοδήποτε άλλο εθνικό νόμισμα. Υπάρχει δηλαδή συγκεκριμένη ισοτιμία για το δολάριο, για το γεν και για το ευρώ φυσικά. Σε πολλές χώρες μάλιστα έχουν εγκατασταθεί και ATM, μηχανήματα τα οποία δέχονται bitcoins και επιστρέφουν το αντίστοιχο εθνικό νόμισμα ή και το αντίστροφο. Πρόσφατα τέτοιο μηχάνημα εγκαταστάθηκε στην Κύπρο και αν δεν κάνω λάθος και στην Αθήνα. Πού αποθηκεύονται τώρα τα bitcoins? Εφόσον λοιπόν τα bitcoins είναι ψηφιακό νόμισμα, υπάρχει κάποιο ειδικό λογισμικό, κάποιο ειδικό πρόγραμμα το οποίο μπορούμε να κατεβάσουμε και δημιουργεί ένα ηλεκτρονικό πορτοφόλι στον υπολογιστή μας. Αυτό το ηλεκτρονικό πορτοφόλι έχει μια συγκεκριμένη διεύθυνση, τόσο ώστε με βάση αυτή τη διεύθυνση να μπορούμε να στείλουμε
bitcoin σε κάποιον άλλο χρήστη ή να λάβουμε bitcoins από κάποιο άλλο χρήστη. Είναι μοναδική και είναι κρυπτογραφημένη και με δημόσιο κλειδί. Πριν προχωρήσω και εξηγήσω πώς δημιουργούνται τα bitcoins και πώς ο καθένας μας μπορεί να δημιουργήσει ένα bitcoin, πρέπει να συζητήσουμε λίγο για το τι είναι το blockchain. Το blockchain είναι ένα αρχείο που περιλαμβάνει όλες τις συναλλαγές που έχουν γίνει με bitcoin. Όταν δημιουργούμε το ηλεκτρονικό μας πορτοφόλι με το πρόγραμμα που συζητήσαμε προηγουμένως, κατεβάζουμε το blockchain στον υπολογιστή μας. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το blockchain έχει περίπου μέγεθος 6 GB. Το κατεβάζουμε και συγχρονιζόμαστε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο με το δίκτυο bitcoin που υπάρχει στον κόσμο. Κάθε νέα συνδιαλλαγή αποθηκεύεται στο blockchain. Κάθε φορά λοιπόν που έχουμε μια μεταφορά bitcoin από κάποιον χρήστη σε κάποιον άλλον, αυτή η συνδιαλλαγή αποθηκεύεται στο blockchain. Και επειδή όλοι οι χρήστες έχουν το ίδιο αρχείο, είναι συγχρονισμένοι όλοι και έχουν κατεβάσει το ίδιο αρχείο, σημαίνει ότι όλοι οι χρήστες έχουν όλες τις συνδιαλλαγές που έχουν γίνει από την ώρα που ξεκίνησε το δίκτυο του bitcoin. Το γεγονός αυτό εξασφαλίζει ότι κάθε χρήστης που λέει ότι έχει για παράδειγμα 5 bitcoin, όντως τα έχει, διότι μέσα στο blockchain πρέπει να υπάρχει μια συνδιαλλαγή που να έχει καταγραφεί ο τρόπος με τον οποίο έχει αποκτήσει αυτά τα bitcoin. Μπορεί κάποιος να του τα έστειλε, μπορεί να πούλησε κάτι. Είναι καταγεγραμμένο λοιπόν σε όλους ότι αυτός έχει τα συγκεκριμένα bitcoin, άρα διασφαλίζεται η συνδιαλλαγή, ότι εγώ που σου λέω θα σου στείλω ένα χ αριθμό bitcoin, όντως τα έχω. Προκύπτει όμως ένα πρόβλημα. Αν κάποιος έχει τη δυνατότητα να αλλοιώσει αυτό το αρχείο που καταγράφονται όλες οι συνδιαλλαγές και πει ότι κάποιος του έστειλε για παράδειγμα 10.000 bitcoin, σημαίνει ότι εφόσον θα ενημερωθούν όλοι οι χρήστες ότι πλέον αυτός ο συγκεκριμένος χρήστης έχει 10.000 bitcoin, μπορεί να κάνει οποιαδήποτε αγοροπολισία θέλει. Για να εξασφαλίσουμε λοιπόν ότι κανείς δεν μπορεί να αλλοιώσει αυτό το αρχείο, κάθε νέα συνδιαλλαγή κρυπτογραφείται. Και κρυπτογραφείται μάλιστα με ένα πολύ δυνατό αλγόριθμο κρυπτογράφησης που απαιτεί πολύ μεγάλη επεξεργαστική ισχύ. Αυτή η επεξεργαστική ισχύς παρέχεται από το δίκτυο των μελών του bitcoin. Και αυτός είναι και ο τρόπος που θα δούμε σε λίγο, με τον οποίο μπορούμε να παράγουμε bitcoin. Παρέχουν λοιπόν την υπολογιστική ισχύ του επεξεργαστή μας ή των επεξεργαστών μας, ούτως ώστε κάθε συνδιαλλαγή να κρυπτογραφηθεί και αυτό το block της συναλλαγής μετά να μπει μέσα στο blockchain. Θα είναι η τελευταία συνδιαλλαγή που έγινε, θα μπει λοιπόν μέσα στο blockchain, θα γίνει κομμάτι του blockchain και θα κλειδωθεί εκεί για πάντα στην ιστορία. Όλη αυτή η διαδικασία της αποθήκευσης, κωδικοποίησης και στη συνέχεια συγχρονισμός της συνδιαλλαγής σε όλο το δίκτυο του bitcoin απαιτεί περίπου 1 με 2 ώρες για την ολοκλήρωσή της. Και φτάνουμε στο κομμάτι της δημιουργίας των bitcoins. Τα bitcoins παράγονται με τη διαδικασία που ονομάζεται mining. Το mining είναι έτσι σχεδιασμένο ούτως ώστε να καταναλώνει πάρα πολύ υπολογιστική ισχύ. Η βασική λογική είναι η εξής, ότι κάθε φορά που γίνεται μια αγορά δημιουργείται μια νέα συνδιαλλαγή και κάθε φορά που αυτή η συνδιαλλαγή πρέπει να κρυπτογραφηθεί, η λύση της κρυπτογράφησης δημιουργεί ένα νέο bitcoin. Ο αλγόριθμος κρυπτογράφησης είναι έτσι φτιαγμένος ούτως ώστε να μεταβάλει κάθε φορά το βαθμό δυσκολίας της κρυπτογράφησης. Έτσι κάθε στιγμή στον κόσμο ο βαθμός δυσκολίας αλλάζει ούτως ώστε να δημιουργούνται 50 bitcoins κάθε 10 λεπτά. Κάθε χρήστης που θέλει να παράγει bitcoin συνδέεται στο δίκτυο του bitcoin χρησιμοποιώντας ένα ειδικό λογισμικό, το οποίο είναι δωρεάν και μπορεί να κατεβάσει ο καθένας. Το λογισμικό αυτό παράγει λύσεις, εκατομμύρια λύσεις το δευτερόλεπτο. Κάθε λύση ονομάζεται hash και είναι στην ουσία ένα κλειδί, ένα αλφαριθμητικό, μία σειρά από bit, τα οποία προσπαθούν να λύσουν τον αλγόριθμο κρυπτογράφησης μιας νέας συνδιαλλαγής. Κάθε φορά που βρίσκεται μια λύση, δημιουργείται το αντίστοιχο block της συνδιαλλαγής, αποθηκεύεται στο blockchain και ο χρήστης ανταμείβεται με bitcoins. Υπάρχει και ο παράγοντας της τύχης.
Αλλά είναι προφανές ότι όσο πιο δυνατό μηχάνημα έχει κάποιος, τόσο πιο πολλές λύσεις μπορεί να παράγει, άρα κατά συνέπεια τόσο πιο πολλά bitcoins μπορεί να παράγει. Τα πρώτα χρόνια όλη αυτή η επεξεργαστική ισχύς που χρειάζονταν το λογισμικό για να παράγει τις λύσεις, τα hashes, προερχόταν καθαρά από τον επεξεργαστή. Στη συνέχεια η δεύτερη γενιά λογισμικού χρησιμοποίησε τις κάρτες γραφικών, οι οποίες έχουν τέτοια αρχιτεκτονική, είναι φτιαγμένες με τέτοιο τρόπο από την αρχή να δουλεύουν παράλληλα και πλέον έχουν και μεγαλύτερη υπολογιστική δυνατότητα και ισχύ από τους επεξεργαστές. Η φυσική συνέχεια των καρτών γραφικών ήταν να δημιουργηθούν συστοιχίες καρτών γραφικών. Μάλιστα παρατηρήθηκε ότι οι κάρτες γραφικών της ATI είχαν καλύτερη αποδόση στο bitcoin mining. Βέβαια είχαν αρκετά μειονεκτήματα, υπήρχε υψηλή κατανάλωση ενέργειας και φυσικά υπήρχε το πρόβλημα της θερμότητας που έβγαζε όλη αυτή τη στοιχεία των καρτών γραφικών. Πέρσι, επειδή το bitcoin έτσι είχε αρχίσει να γνωρίζει μεγάλη άνθηση και πολλοί κόσμος ενδιαφερόταν για το mining, εμφανίστηκαν τα FPGA, τα οποία είναι συσκευές οι οποίες παράγουν εκατομμύρια hashes το δευτερόλεπτο, έχουν μικρή κατανάλωση ενέργειας και λογικό κόστος. Βέβαια, αν θέλουμε να κάνουμε συστοιχεία από FPGA, θα πρέπει να μιλάμε τότε για πολλές χιλιάδες ευρώ σε επένδυση, είναι απαγορευτικό για τον μέσο χρήστη. Η τελευταία εξέλιξη στο χώρο είναι η δημιουργία εξειδικευμένων επεξεργαστών, τα λεγόμενα ASIC. Είναι συσκευές, επεξεργαστές, οι οποίοι είναι σχεδιασμένοι και κατασκευασμένοι με τέτοιο τρόπο για να κάνουν μόνο bitcoin mining. Η απόδοση αυτών των επεξεργαστών προφανώς είναι υψηλότερη από οποιαδήποτε άλλη μέθοδο. Πολύ πρόσφατα έχουν ξεκινήσει να πωλούνται σε δικτυακά καταστήματα. Ακόμα δεν έχω δει συγκεκριμένες αποδόσεις για να σας πω, πάντως προβλέπεται να είναι πολύ μεγαλύτερες από ό,τι υπάρχει μέχρι τώρα. Το ερώτημα που προκύπτει είναι αν εμείς σαν μέση χρήστες αξίζει να ασχοληθούμε με το bitcoin mining και αν πρόκειται να βγάλουμε κέρδος από αυτή τη διαδικασία. Να σας πω ενδεικτικά, ένας σύγχρονος επεξεργαστής, ένας i7, όταν δουλεύουν και οι 8 του οι πυρήνες, παράγει περίπου 2-3 εκατομμύρια hash το δευτερόλεπτο. Μία σύγχρονη κάρτα γραφικών, μία της ATI για παράδειγμα, μπορεί να βγάλει περίπου 100-150 εκατομμύρια hashes το δευτερόλεπτο. Αν μια τέτοια κάρτα λοιπόν την αφήσουμε να δουλέψει 24 ώρες για ένα μήνα σε πλήρη ισχύ, ένα μήνα δηλαδή να δουλεύει συνέχεια, θα βγάλει περίπου 0,6 bitcoin. Τώρα, αν η ενέργεια που καταναλώσαμε ήταν γύρω στις 6-7 κιλοβατόρες για να βγάλουμε 0,6 bitcoin, νομίζω δεν αξίζει τον κόπο. Πιο πολλά θα ξοδέψουμε σε ρεύμα παρά σε κέρδος από την ισοτιμία του bitcoin με το ευρώ. Αν σκεφτούμε επιπλέον ότι η δυσκολία του αλγορίθμου της κρυπτογράφησης διαρκώς μεγαλώνει, διότι όλο και περισσότεροι χρήστες προσπαθούν να βγάλουν bitcoins, τότε νομίζω δεν συμφέρει να ασχοληθούμε με το bitcoin mining. Αν τώρα δεν σας απασχολεί το θέμα της κατανάλωσης του ηλεκτρισμού, τότε θα σας πρότεινα να γραφτείτε σε μια ομάδα εξόρυξης bitcoin. Αυτές οι ομάδες ονομάζονται pools και αυτό που κάνουν είναι προσπαθούν να λύσουν συγκεκριμένα blocks συνδιαλλαγών χρησιμοποιώντας την υπολογιστική ισχύ όλων των μελών της ομάδας και στη συνέχεια μοιράζονται τα κέρδη ανάλογα με το τι έχει συνεισφέρει ο καθένας. Για το τέλος άφησα το πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα bitcoin και η απάντηση σε αυτό είναι ότι μπορούν να χρησιμοποιηθούν όπως κάθε άλλο νόμισμα που χρησιμοποιείται για τις ηλεκτρονικές σας συνδιαλλαγές. Υπάρχουν δηλαδή πολλά ηλεκτρονικά καταστήματα στα οποία μπορείτε να αγοράσετε από βιβλία και ρούχα μέχρι CD μουσικής και ό,τι βάλει το μυαλό σας, πληρώνοντας με bitcoins. Μάλιστα έχει δικτυακά καταστήματα που δέχονται αποκλειστικά και μόνο bitcoins. Στο διαδίκτυο επίσης θα βρείτε ανταλλακτήρια bitcoin, δηλαδή μπορείτε να δώσετε bitcoin και να πάρετε κάποιο άλλο νόμισμα ή να δώσετε παραδείγματος χάρη ευρώ και να πάρετε bitcoin. Πρόσφατα μάλιστα έχουν κάνει και την εμφάνισή τους σε δικτυακές τράπεζες bitcoin που σας βοηθούν να αποθηκεύσετε εκεί τα bitcoin ούτως ώστε να τα εξασφαλίσετε σε περίπτωση που πάθει κάτι ο υπολογιστής σας, διότι αν το ψηφιακό σας πορτοφόλι καταστραφεί τότε έχετε χάσει αυτόματα και τα bitcoins. Το bitcoin έχει και μία σκοτεινή πλευρά.
Ακριβώς επειδή είναι ανώνυμο, αυτό σημαίνει ότι μας επιτρέπει να αγοράσουμε πράγματα τα οποία είναι παράνομα, όπως για παράδειγμα ναρκωτικά, όπλα, και να μην αφήσουμε κάποιο ίχνος, να μην μπορέσει να μας βρει ποτέ κανένας. Στο Deep Web λοιπόν, στο σκοτεινό διαδίκτυο, υπάρχουν ιστοσελίδες όπως το The Silk Road, που είναι το αντίστοιχο eBay του σκοτεινού διαδικτύου, στο οποίο μπορείς να αγοράσεις τα πάντα χρησιμοποιώντας αποκλειστικά bitcoins. Και ένας λόγος για την εξάπλωση των bitcoins είναι και η χρήση τους από αυτά τα δίκτυα. Κάπου εδώ θα κλείσω αυτή τη συζήτηση για το bitcoin. Ελπίζω να τη βρήκατε διαφωτιστική, να ενημερωθήκατε για το τι είναι το bitcoin και ίσως να μάθατε και κάποια πράγματα. Αν σας άρεσε, θυμηθείτε να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Γεια σας.